Γεια σας, ονομάζομαι Γιώργος Τσιάλιος και αρχικά θα ήθελα να σε ευχαριστήσω. Είναι μεγάλη τιμή για μένα η κατάκτηση του τρίτου βραβείου στον διαγωνισμό του AI Hub. Ωστόσο, δεν θα καταφέρω να παραστώ στην σχετική εκδήλωση, μιας και υπηρετώ στο στρατό στην Αλεξανδρούπολη. Και γι' αυτό ετοίμασα αυτό το βίντεο για να σας παρουσιάσω συνοπτικά την εργασία μου με τίτλο «Σύγκριση αλγορίθμων μηχανικής μάθησης για την εκπαίδευση ευφυών πρακτόρων σε περιβάλλον παιχνιδιού». Αρχικά, ας δούμε σύντομα το θέμα της εργασίας. Συγκεκριμένα, θα εκπαιδεύσουμε ευφυείς πράκτορες να μάθουν να παίζουν ένα παιχνίδι και αυτό θα γίνει μέσα από αλγορίθμους μηχανικής μάθησης. Έτσι, στόχος μας είναι να συγκρίνουμε τους αλγορίθμους αυτούς όσον αφορά τον χρόνο εκπαίδευσης και την τελική επίδοσή τους. Οι αλγόριθμοι που χρησιμοποιήσαμε ανήκουν στο πεδίο της μηχανικής μάθησης που ονομάζεται ενισχυτική μάθηση, reinforcement learning, το οποίο λέει με λίγα λόγια πως η μάθηση γίνεται μέσω δοκιμών και λαθών. Συγκεκριμένα, έχουμε έναν πράκτορα και το περιβάλλον του. Ο πράκτορας εκτελεί ενέργειες οι οποίες μεταβάλλουν το περιβάλλον. Έτσι, αυτό μεταβαίνει σε μια νέα κατάσταση, την οποία και επιστρέφει στον πράκτορα. Το περιβάλλον επίσης δίνει στον πράκτορα έναν αριθμό, την ανταμοιβή, ο οποίος αποτελεί ανάδραση. Μας λέει δηλαδή πόσο καλή ή κακή ήταν η ενέργεια την οποία εκτέλεσε ο πράκτορας. Στόχος του πράκτορα είναι να αναπτύξει τη βέλτιστη πολιτική, δηλαδή να γνωρίζει σε κάθε κατάσταση να επιλέγει την καλύτερη ενέργεια, την ενέργεια αυτήν η οποία θα μεγιστοποιήσει την ανταμοιβή που θα λάβει. Επίσης, στα δεξιά βλέπουμε τους αλγορίθμους ενισχυτικής μάθησης που χρησιμοποίησαμε στην εργασία μας και τις κατηγορίες αλγορίθμων στις οποίες ανήκουν. Ας περάσουμε τώρα στο περιβάλλον που χρησιμοποίησαμε για την εκπαίδευση. Συγκεκριμένα, αναπτύξαμε ένα παιχνίδι στάθμευσης, όπως βλέπουμε στα αριστερά, το οποίο αποτελείται από 10 θέσεις στάθμευσης, εκ των οποίων κάθε φορά η μία μόνο θα είναι ελεύθερη και διακρίνεται από ένα κόκκινο παραλληλόγραμμο. Στόχος του πράκτορα προφανώς είναι να παρκάρει σε αυτή τη θέση. Το σημαντικό εδώ από πλευράς τεχνητής νοημοσύνης είναι πως κάθε επεισόδιο του παιχνιδιού έχει διαφορετικές συνθήκες. Δηλαδή, η ελεύθερη θέση επιλέγεται κάθε φορά τυχαία, ενώ η αρχική θέση και γωνία του αυτοκινήτου, του παίκτη, είναι και αυτή τυχαία. Αυτό είναι σημαντικό γιατί αν δεν κάνουμε αυτό, αν δηλαδή εκπαιδεύσουμε τον πράκτορα από καθορισμένες αρχικές συνθήκες, για παράδειγμα, ξεκινάς από εδώ και παρκάρεις εδώ, τότε θα παρατηρήσουμε πως μετά την εκπαίδευσή του, ο πράκτορας έχει μάθει να το κάνει αυτό. Ωστόσο, αν τον εξετάσουμε υπό διαφορετικές αρχικές συνθήκες, για παράδειγμα υπό αυτές, βλέπουμε πως ο πράκτορας δεν έχει μάθει πραγματικά να παρκάρει, αλλά απλά έχει αποστηθεί σε μια συγκεκριμένη ακολουθία κινήσεων. Δηλαδή, έχει υπερπροσαρμοστεί στην εκπαίδευση που του κάναμε. Ας δούμε τώρα κάποια ενδιαφέροντα στοιχεία από την σχεδίαση των πρακτόρων. Αρχικά, ας δούμε την αρχιτεκτονική του νευρονικού δικτύου που επιλέξαμε. Το νευρονικό μας δίκτυο αποτελείται από δύο πλήρως συνδεδεμένα κρυφά επίπεδα με ένα μεγάλο πλήθος νευρώνων, το οποίο διαφέρει ανάλογα τον αλγόριθμο. Οι είσοδοι του νευρονικού δικτύου αποτελούν την κατάσταση του παιχνιδιού, δηλαδή το τι βλέπει ο πράκτορας από το περιβάλλον του. Έχουμε 8 εισόδους ραντάρ, οι οποίες όπως βλέπουμε από την εικόνα δίνουν πληροφορία στον πράκτορα για το πόσο απέχει με άλλα στοιχεία στο περιβάλλον του. Έχουμε επίσης τα offset χ και offset ψ, που είναι η σχετική απόσταση του πράκτορα ως προς τη θέση στάθμευσης, για να ξέρει προς τα πού πρέπει να πάει, και την ταχύτητα και τη γωνία του πράκτορα. Οι έξοδοι του νευρονικού δικτύου αντιπροσωπεύουν τις δυνατές ενέργειες του πράκτορα, οι οποίες και αποτελούν συνδυασμούς των βελών του πληκτρολογίου. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο, ο πράκτορας παίζει το παιχνίδι όπως ακριβώς θα έπαιζε ένας άνθρωπος στο πληκτρολόγιο του. Επίσης, σημαντική είναι η σχεδίαση της συνάρτησης ανταμοιβής. Η συνάρτηση αυτή καθορίζει σε κάθε βήμα της εκπαίδευσης ποια είναι η ανάδραση που παίρνει ο πράκτορας. Για παράδειγμα, βλέπουμε σε ψευδοκώδικα μια συνάρτηση ανταμοιβής που είχε καλά αποτελέσματα στο πρόβλημά μας. Και για παράδειγμα, βλέπουμε πως όταν ο πράκτορας βρίσκεται εντός της θέσης, τότε τον επιβραβεύουμε, ενώ όταν συγκρούεται με άλλα αντικείμενα, τότε τον τιμωρούμε. Ας δούμε τώρα κάποια προβλήματα που αντιμετωπίσαμε κατά την εκπαίδευση και τις λύσεις που δώσαμε. Ένα μεγάλο πρόβλημα των αλγορίθμων ενισχυτικής μάθησης είναι ο μεγάλος χρόνος εκπαίδευσης. Για να μετριάσουμε το πρόβλημα αυτό, μετατρέψαμε το παιχνίδι μας σε custom περιβάλλον της βιβλιοθήκης Gymnasium, το οποίο μας επιτρέπει να τρέχουμε εκπαιδεύσεις χωρίς να τυπώνουμε γραφικά στην οθόνη και έτσι πετύχαμε μια μεγάλη βελτίωση στο χρόνο εκπαίδευσης. Επίσης, χρησιμοποίησαμε πολλαπλά μηχανήματα, το οποίο μας επέτρεψε να εκτελούμε διαφορετικές εκπαιδεύσεις παράλληλα. Παρ' όλα αυτά, τα αποτελέσματα πάλι δεν ήταν ιδανικά και βλέπουμε σε αυτό το γράφημα για κάθε αλγόριθμο τη μέση διάρκεια εκπαίδευσης και παρατηρούμε πως στους περισσότερους αλγορίθμους
Η διάρκεια εκπαίδευσης ήταν της τάξης των αρκετών ωρών. Μάλιστα, υπολόγισα πως αν αθροίσουμε το χρόνο της κάθε εκπαίδευσης, η συνολική διάρκεια τους ξεπερνά τις 98 ημέρες, το οποίο είναι ενδεικτικό του πόσο χρόνο χρειάζονται οι αλγόριθμοι αυτοί. Ένα άλλο πρόβλημα που συνέβαινε συχνά ήταν η ανάπτυξη υποβέλτιστης πολιτικής. Αυτό συνέβαινε όταν δίναμε στον πράκτορα μία ανάδραση της μορφής το να συγκρούεσαι είναι κακό, το να μένεις ακίνητος σε όλο το επεισόδιο επίσης είναι κακό, και το να μπαίνει στη θέση στάθμευσης είναι καλό. Τότε ο πράκτορας μάθαινε να κάνει απλώς το εξής. Όπως βλέπουμε στα δεξιά, μάθαινε να κάνει τον κύκλο του χάρτη, γιατί έτσι λέει πως δεν με τιμωρείς για το ότι κάνω συγκρούσεις και δεν με τιμωρείς για το ότι μένω ακίνητος. Ναι, αλλά έτσι ο πράκτορας δεν επιβραβεύεται κιόλας για το ότι παρκάρει. Άρα συνολικά η πολιτική του είναι υποβέλτιστη. Ένα άλλο πρόβλημα που αντιμετωπίσαμε, και κατά με το πιο ενδιαφέρον, είναι το reward hacking, το οποίο λέει πως ο πράκτορας ανακαλύπτει έναν αντισυμβατικό τρόπο για να μεγιστοποιεί την ανταμοιβή του. Όπως βλέπουμε εδώ, όσο περνάει η εκπαίδευση, η μέση ανταμοιβή του πράκτορα αυξάνεται, άρα αυτό είναι καλό, αλλά ο πράκτορας δεν πετυχαίνει το στόχο του, δηλαδή δεν παρκάρει. Βλέπουμε δηλαδή πως όσο περνάει η εκπαίδευση, το ποσοστό επιτυχίας του πράκτορα κυμαίνεται γύρω στο 20 με 25%. Άρα τι ακριβώς συμβαίνει? Στην περίπτωσή μας, όταν δίναμε στον πράκτορα μία ανταμοιβή της μορφής για κάθε στιγμή που είσαι μέσα στη θέση, σε επιβραβεύουμε λίγο, συν 50, και όταν μείνεις και ακίνητος και θεωρήσουμε ότι παρκάρεις, σε επιβραβεύουμε πολύ, συν 5.000. Τότε ο πράκτορας έμαθε απλώς να πηγαίνει μπρος-πίσω, όπως βλέπουμε στα δεξιά, εντός της θέσης. Γιατί προκύπτει πως αν παίρνει συνέχεια αυτή τη μικρή ανταμοιβή το συν 50, η συνολική ανταμοιβή του είναι μεγαλύτερη από 5.000. Η λύση σε αυτό το πρόβλημα είναι προφανής, αρκεί να μεταβάλουμε αυτές τις τιμές. Ας περάσουμε τώρα σε μια οπτική εξέταση των πρακτόρων, όπου ας δούμε πρώτα την εξέλιξη του πράκτορα TD3 κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσης. Στο αριστερό μέρος της οθόνης βλέπουμε το παιχνίδι, ενώ στο δεξί μέρος βλέπουμε για κάθε βήμα την είσοδο του νευρονικού δικτύου του πράκτορα, την ανταμοιβή που λαμβάνει και την έξοδο που επιλέγει. Βλέπουμε πως με 50.000 βήματα εκπαίδευσης, οι ενέργειες του πράκτορα είναι ακόμα τυχαίες και έτσι αυτό συγκρούεται συχνά με άλλα αντικείμενα στο περιβάλλον του. Με 500.000 βήματα εκπαίδευσης, βλέπουμε πως ο πράκτορας έχει αναπτύξει την πολιτική του να κάνει το γύρο του χάρτη και έτσι δεν τιμωρείται για συγκρούσεις, αλλά δεν προσπαθεί κιόλας να παρκάρει. Με 1.000.000 βήματα εκπαίδευσης, βλέπουμε πως ο πράκτορας έχει αρχίσει να καταλαβαίνει ποιος είναι ο στόχος του, προς τα που βρίσκεται η θέση στάθμευσης, αλλά ακόμα δεν ξέρει πώς να παρκάρει. Ενώ με 1,5 εκατομμύριο βήματα, βλέπουμε πως ο πράκτορας καταφέρει να παρκάρει, κάνοντας όμως πρώτα συγκρούσεις. Και τέλος, με 2 εκατομμύρια βήματα, βλέπουμε πως ο πράκτορας μπορεί και παρκάρει, χωρίς να συγκρούεται με άλλα αντικείμενα. Ας συγκρίνουμε τώρα τους εκπαιδευμένους πράκτορες όλων των αλγορίθμων. Συγκεκριμένα, πάνω αριστερά βλέπουμε τον αλγόριθμο TD3, πάνω δεξιά βλέπουμε τον αλγόριθμο DTPG, κάτω αριστερά τον αλγόριθμο SAC και κάτω δεξιά τον αλγόριθμο PPO. Παρατηρούμε πως όλοι οι πράκτορες έχουν αναπτύξει μια καλή πολιτική, καθώς καταφέρνουν και παρκάρουν ανεξαρτήτων των συνθήκων του κάθε επεισοδίου και μάλιστα πραγματοποιούν λίγες συγκρούσεις με το περιβάλλον τους. Και τέλος, ας περάσουμε στη σύγκριση των αλγορίθμων, όπου αρχικά ας δούμε πώς αξιολογήσαμε την τελική επίδοση του κάθε πράκτορα. Συγκεκριμένα, τρέξαμε 100 επεισόδια αξιολόγησης, τα οποία ήταν ίδια για όλους τους αλγορίθμους. Και χρησιμοποιήσαμε 3 μετρικές για να αξιολογήσουμε το πόσο καλά παρκάρει ο κάθε πράκτορας, οι οποίες είναι οι εξής: το ποσοστό επιτυχίας, ο μέσος χρόνος ολοκλήρωσης, σε πόσο χρόνο δηλαδή πάρκαρε ο κάθε πράκτορας, και ο μέσος αριθμός συγκρούσεων, δηλαδή πόσες συγκρούσεις έκανε προτού παρκάρει. Ας δούμε τώρα τις επιδόσεις των πρακτόρων. Ξεκινάμε με το ποσοστό επιτυχίας, όπου βλέπουμε ότι οι αλγόριθμοι TD3 και DTPG πέτυχαν σχεδόν το απόλυτο, ενώ οι αλγόριθμοι SAC και PPO έχουν καλά ποσοστά επιτυχίας, αλλά λιγότερο καλά από τους προηγούμενους δύο αλγορίθμους. Η ίδια εικόνα επαναλαμβάνεται στον μέσο χρόνο ολοκλήρωσης, όπου οι καλύτεροι χρόνοι είναι αυτοί του αλγορίθμου TD3 και DTPG. Ενώ και στον αριθμό συγκρούσεων οι αλγόριθμοι TD3 και DTPG έχουν τις λιγότερες συγκρούσεις, ενώ ο αλγόριθμος PPO έχει αρκετά υψηλό αριθμό συγκρούσεων και συγκεκριμένα συγκρούεται σχεδόν 2 φορές προτού καταφέρει να παρκάρει, έτσι καταλαβαίνουμε πως η πολιτική που έχει αναπτύξει δεν είναι η βέλτιστη. Και για τα τελικά συμπεράσματα της εργασίας,
Ας κατατάξουμε τους αλγορίθμους σε μία αύξουσα σειρά, όπου όσο ανεβαίνουμε θα αυξάνονται μεν οι επιδόσεις τους, αλλά θα αυξάνεται δε και ο χρόνος εκπαίδευσής τους. Αρχίζουμε με τον αλγόριθμο Q-Learning, ο οποίος αποδείχθηκε πως, από τα πειράματα που κάναμε, πως είναι υπολογιστικά φθηνότερος, αλλά οι επιδόσεις του ήταν ανεπαρκείς και δεν καταφέραμε να φτάσουμε σε καλά αποτελέσματα με αυτόν τον αλγόριθμο. Στη συνέχεια έχουμε τους αλγορίθμους PPO και SAC, οι οποίοι έχουν ένα μέσο υπολογιστικό κόστος και οι επιδόσεις τους ήταν αρκετά ικανοποιητικές. Και τέλος, οι αλγόριθμοι DTPG και TD3, οι οποίοι είναι παρόμοιοι αλγόριθμοι, είναι ναι μεν υπολογιστικά ακριβότεροι, αλλά έχουν πράγματι τις καλύτερες επιδόσεις. Και με τον τρόπο αυτό κλείνω την παρουσίασή μου. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.